Από πού έχει πάρει την μελωδία του? Ποιο? Τον Death Note, θα σου πω αμέσως. Θα σου βάλω το τραγούδι το οποίο είναι του Βαγγέλη Παπαθανασίου. Άμα μου πεις ότι το Death Note έχει πάρει μουσική από τον Βαγγέλη Παπαθανασίου, ποιο από τα τρία που έπαιξα? Το δεύτερο. Are you fucking serious? Μυθοδία. Το ότι ο Χιντέκι Τανιούτσι και ο Ιωσιχίσα Χιρανάρο. Άκου εδώ ρε μαλάκα. Ήρθε η ώρα για τα World Όχι αυτός. Τώρα όντως θα μου ρίξει μεγάλη ποινιά. Θα σε πετσοκόψω. Θα με πετσοκόψεις τόσο αγριά. Μοιάζει πάρα πολύ. Έχει πολλές επιρροές. Είναι 8 λεπτά ωστόσο, θα σου κάνω λίγο fast forward. Να σου πω ότι η μυθοδία ήταν επίκληση προς το Δία. Το ξέρω. Την έχεις ακούσει? Την έχω ακούσει τη μυθοδία. Και τα vocals. Για βρες τα βόλτα. Δεν θα το ακούς. Και όσο πάει, όσο προχωρά. Είναι λίγο πιο γρήγορο. Όχι, εντάξει. Το challenge μου δεν ήτανε. Ήτανε μια καλή απόπειρα Ήτανε γιατί στην αρχή με έκανε να κάνω λίγο second guess. Εντάξει, δυστυχώς έχασα. Πήρα, ναι, Συγγνώμη. νομίζω ότι έχασα. Ήταν ένα Overruled. Ένα overrule.